Γεια σας παιδιά. Πάμε να μάθουμε ιστορία της 5ης Δημοτικού. Είμαστε στο Βυζαντινό κράτος και οι γειτονικοί λαοί και θα δούμε το κεφάλαιο 20, η φύλαξη των Ανατολικών συνόρων και οι Ακρίτες. Τα σύνορα της αυτοκρατορίας ήταν απέραντα και η φύλαξή τους ήταν διαρκής φροντίδα για το Βυζαντινό κράτος. Ιδιαίτερα δύσκολη ήταν η προστασία των Ανατολικών συνόρων. Άρχιζαν από τον Κάυκασο και τον Εύξηνο Πόντο και ακολουθώντας τον Τίγρη και τον Εφράτη ποταμό έφταναν ως τον Περσικό κόλπο. Πέρα από τα σύνορα αυτά ζούσαν λαοί που συχνά έκαναν επιδρομές και λαιλατούσαν τις ανατολικές βυζαντινές περιοχές. Για να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα αυτό οι Βυζαντινοί έβαλαν στις άκρες αυτές των συνόρων μόνιμους φρουρούς που τους ονόμαζαν Ακρίτες. Στους Ακρίτες έδιναν δωρεάν γη για καλλιέργεια, άλογα και πανοπλίες για τους πολέμους και τους απάλλασαν από τους φόρους. Οι Ακρίτες έγιναν ονομαστοί στα χρόνια που απειλούσαν το Βυζάντιο οι Άραβες, τον 7ο έως τον 10ο αιώνα. Χιλιάδες παλικάρια οργανωμένα σε μεγάλες ομάδες φρουρούσαν τα περάσματα των συνόρων και εμπόδιζαν τους εχθρούς να λαιλατούν τα μέρη εκείνα. Όταν δεν πολεμούσαν, γυμνάζονταν στο τρέξιμο και στο κοντάρι. Βοηθούσαν ακόμη να οχυρωθούν οι ακριτικές πόλεις και να χτιστούν κάστρα και βίλες στα μέρη τα οποία φύλαγαν. Ο λαός τους ένιωθε προστάτες του, τους αγαπούσε και τους θαύμαζε για την ανδρεία τους. Και έτσι ανδρεωμένους τους εξύμνησε στα ακριτικά τραγούδια. Τα τραγούδια αυτά που μιλούν για τη ζωή και τους αγώνες των Ακριτών σώθηκαν από γενιά σε γενιά, αγαπήθηκαν από το λαό μας και έγιναν η αρχή των δημοτικών μας τραγουδιών. Ο πιο ξακουστός από τους Ακρίτες ήταν ο Βασίλειος Διγενής, που στο πρόσωπό του συγκέντρωνε τα χαρίσματα όλων των Ακριτών και εξυμνήθηκε ξέχωρα στο έπος Βασίλειος Διγενής Ακρίτας. Στην Κύπρο, στον Πόντο, στη Κρήτη και σε όλη την Ελλάδα μιλούν και τραγουδούν ακόμη και σήμερα για τις γης των Ανδρεωμένο, που είναι απόγονος του Ηρακλή, του Αχιλλέα και του Μεγαλέξανδρου, αλλά και πρόγονος του Κλέφτη του 1821. Κηγήσε στον